Μπαϊρακτάρη, σαν τον Καλοπερασά και τον Περδισπονίδη. Κατηγορούμε για συνωμότες και τυραννόφα. Με μένα τι θα γίνει. Και φέρτε μου ένα κεντρί. Αν στα λόγια ηττηθώ, να κάνω χαρακτήρι. Πες μου και το άλλο όμως. Αν δεν αποδεχτείς τη διαιτησία. Με σβήσει αποδικαστικό ανεκκρατήσεων μισθό ποτέ να μην χαρώ. Τώρα εσύ που έχεις τελειώσει το δικό μας το σχολείο, κάτι καινούριο πρέπει να βρεις να πεις για τον Επαντό. Σωσία, συναντικό. Φέρε μου το iPad. Το μίνι το κανονικό. Το κανονικό. Εγώ μπορώ να σου φέρω το μίνι. Έτσι το κανονικό θα αρχίσει μια παρτίδα φάρμα με το Ξαφία και μόλις βάλαμε καρότια. Φέρε μου το μικρό. Είσαι ψυχούλη. Θα φανεί ποιος είναι τάκα αν του λέτε τι να πει. Πώς να έχεις λέγει, ναι, το νεαρό από εδώ να τον κάνει σκόμα. Εντάξει, κουφίων, εντάξει. Το ξέρεις πια, ο αγώνας είναι μεγάλος και είναι για όλα. Κάπως του δώσε εδώ το σκοπό να σε βάλει κάτω. Δυσυνήρη αφεντικοπροδευτική τροφή, Εγώ θα κρατήσω το αυτήν. Τι λέτε εσείς αν ετούτος εδώ με κερδίσεις στο debate. Ο Τζερόντον το συνάδει χρήσιμο δεν θα είναι πια. Πάει για πόσες σε βάντρα. Θα μας κράζουνε στους δρόμους. Χαίρε μαθία και χαριτωμένη. Άχρης του θα μας φωνάζουν των αντιδίκων τσόπια. Εσύ λοιπόν που διαφεντεύεις στη βασιλεία όλων μας, τώρα με θάρρος σακώνεις δεν γερά τη γλώσσα σου. Έγινε. Με το ξεκίνημά μου θα δείξω ότι η δική μας εξουσία δεν είναι κατώτερη καμίας βασιλείας. Όχι πλάσμα πιο ευτυχισμένο και ζηλευτό από το δικαστή. Δύο Ανδρόσπαρτος κι ας είναι και Αυγούστακο. Στην πύλη του δικαστηρίου προσωπικότητες πεπερημένου. Μέχρι και celebrity. Μόλις τους πλησιάσω, στο ένα μου χέρι φωλιάζει άλλο χέρι, που μετά έχει ρημάξει από το δημόσιο ταμείο. Και σκύβοντας με παρακαλάνε με κλαψιάρικη φωνή. Λυπήσουνε πατερούλη, κάτσε και εσύ τα σούφρασες που ήρθα σε δημόσιο πόστο. Μάνα από πριν είχαν γλιτώσει δίκη δεν θα με ήξερε ούτε η μάνα μου. Ποιες φορές. Για γλίτες λέει, το σημειώνω. Αφού με μαλακώσουν και καταλαγιάσουν την οργή, μπαίνω μες στην έδρα μου και δηλώνω είπα, ξύπα. Από όσες υποσχέσεις έδωσα καμία δεν κρατώ. Κι αν ούτε με ανέχονται, ούτε με καλαβούρια του εσώπου δεν με ρίξουν, τότε κουμπαλάνε αγοράκια και κοριτσάκια από το χέρι και εγώ... Αν χαίρεσαι με τη φωνή του αρινιού, του αγοριού μου τη φωνή να ελεήσεις. Εάν πάλι χαίρεσαι με τη φωνή της μπουρνίτσας, πάρε την κορούλα μου γαλιέτσας, τότε εγώ λιγάκι θα κάνω. Δεν είναι όλα αυτά σημερινή εξουσία. Το πλούτο εγώ τον έχω γραμμένο. Καλώς τα παιδιά, τι άρχισε. Επόμενο αυτό για σένα σημειώνω. Το κλεβασμό του πλούτου. Για θυμίσαι μου όμως, ποια ωφέλη απολαμβάνεις αφού όπως λες την Ελλάδα έχει στα πόδια σου. Θα σου πω. Στην εξέταση ενηλικίωσης των νέων, τα χαμνά τους μπορούμε και μπορούμε. Κι αν ο Κιμούλιος του θεάτρου θα, ξέρετε, έχει κατηγορούμενος, δεν θα την γλιτώσει πριν ερμηνεύσει το πιο καλό μονόλογο. Από Ορέστη, η Δίποδα, άντε και μύτια. Και αν μου σηκώσει τη δίκη του κερδίσει, αντί για φακελάκι, για τα αμοιβή μας και προβοδίσει
δεν μπορούν να λύσουν τι παραπέμπουνε σε εμάς, στην Ηλιαία. Ήταν ο Άδωνης ο συκοφάντης και αυτός ακόμη Ο Μέγας Αβαρόνιμος, ο Ρίξασπης. Δεν θα σας πουλήσουμε, λένε, για το λαό θα πολεμήσουμε. Αλλά και στη Βουλή, σχέδιο νόμου κανείς δεν θα περάσει αν δεν συναντήσουμε μία και μόνο αυτή τη φορά για να παίξουμε με ακάλο μεροκάλατο. Μέχρι και ο Κλέονας το Πονακλάς, μόνο σε εμάς περικοπές δεν κάνει. Τα πούπουλα μας έχει και μας διώχνει και τις μύγες. Έκανες λοιπόν τέτοια καλά για τον δικό σου τον πατέρα εσύ, ποτέ. Ενώ ο Θέωρος που δεν έχει να ζηλέψει τίποτα ούτε του αυτιά του κολογλύκτη. Με σφουγγάρι μας ρουφιάρει τα λουστρίνια. Σ' αυτά θες να μου αποδείξεις πως εγώ είμαι δουλάρα. Πότε είναι λόγια. Κάποτε θα σταματήσεις και τότε θα μοστράρεσαι σαν γκόλος που μέχρι να πληθεί τσιρλιό το ξαναπιάνει. Σιωπή. Ξέχασα όμως την πιο μεγάλη γλύκα. Όταν γυρνάω στο σπίτι με το παρά, εκεί να δεις υποδοχή. Βασιλική. Πρώτα η κόρη με αρωματίζει, τα πόδια μου λουστράρει, τα πόδια μου αρωματίζει. Και έπειτα η γυναίκα μου, πολύ χαπιάρα, κάθεται δίπλα μου. Με τον